υδροπαξαρκία είναι μια νόσος η οποία αναφέρεται σε όλο το ηλικιακό φάσμα. Το γενετικό υπόβαθρο παίζει ρόλο και παίζει ρόλο σε ένα σημαντικό βαθμό. Είναι περίπου τη τάξη του 70% η επιρροή από αυτό. Δηλαδή, τι συμβαίνει, για εξηγήστε μας. Δηλαδή, κοιτάξτε να δείτε ότι είναι κάποιος ο οποίος πραγματικά μπορεί να έχει όλη την καλή διάθεση, αλλά οι ορμόνες της πείνας να είναι τόσο αυξημένες σε σχέση με τις ορμόνες του κορεσμού, που το ισοζύγιο τείνει υπέρ της πείνας. Άρα, ο άνθρωπος αυτός πεινάει, δεν ικανοποιείται, δεν έχει την αίσθηση της ανταμοιβής από τον εγκέφαλο και εγκεφαλικά δεν μπαίνει ποτέ το ερέθισμα του stop. Δίαιτα και άσκηση για τον διαβητικό τύπου 2 τι σημαίνει? Σημαίνει ότι τον βοηθάς να κάνει διατροφή, να χάσει βάρος, άρα να μειωθεί αντίσταση, και απ' την άλλη με την άσκηση αυξάνεις την ευαισθησία στους περιφερικούς ιστούς, δηλαδή η ζυγαριά ενώ ήταν εις βάρος σου, την στρέφεις υπέρ σου. Και είναι πρακτικά το καλύτερο φάρμακο στο στάδιο του προδιαβήτη για να μπορέσει να αντιστρέψει αυτή την εικόνα. Και ενώ έχεις διαβήτη, μπορείς να το Ναι, αντιστρέψεις. γιατί πραγματικά σε όλες τις μεγάλες μελέτες έχουμε δει ότι ακόμα και στα αρχικά στάδια του σαχαρόδι διαβήτη τύπου 2, με την απώλεια σωματικού βάρους της τάξης πάνω από το 5 με 10% του αρχικού σωματικού βάρους, είναι ένα νόσο με το οποίο υποστρέφει. Τα λιποκύτταρα ουσιαστικά δημιουργούνται κατά τη διάρκεια της εμβριογένεσης, ακόμα και τους πρώτους μήνες έως και πρώτα 2 χρόνια της γέννησης του παιδιού. Άρα, ό,τι λιποκύτταρα έχουμε δημιουργήσει, κατά κανόνα διαμορφώνονται σε αυτό το ηλικιακό μας φάσμα και μετά απλά τα λιποκύτταρα είτε φουσκώνουν είτε ξεφουσκώνουν. Από την κοιλιά της μαμάς μας όμως. Ακριβώς. Μέχρι και τα 2 πρώτα χρόνια. Ακριβώς. Οπότε σε αυτό το στάδιο είναι εξαιρετικά σημαντικό τόσο για το έμβριο, αλλά και για τη μητέρα να κάνει μια σωστή διατροφή, να κάνει και άσκηση μέσα στην εγκυμοσύνη, αλλά έτσι ώστε να μην έχουμε μακροσωμία. Αυτό το οποίο λέγαμε παλιά και λέγανε οι γονείς μας, θυμάμαι και τη γιαγιά μου, ότι κοίτα τι πέδαρο γέννησε πάνω από 4 κιλά. Αυτό είναι παθολογικό. Αυτό κάτι κρύβει από πίσω, που απλά ήταν άλλα τα χρόνια εκείνα που ήταν άλλες προτεραιότητες και σαφώς άλλη γνώση.